φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας, αλλά και στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη μου και φίλες μου, θα φτιάξω μία κυπριακή σούπα, την εντράδα. Φίλοι και φίλες, η εξαιρετική εντράδα της Ελίζας, παραδοσιακή κυπριακή συνταγή, σιγεία. Πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Με το κρεατάκι μέσα. Φτιάξτε τη φίλοι και φίλες, απολαύστε τη. Είναι υπέροχη και δεν είναι δύσκολη συνταγή. Καθόλου. Δεν είναι δύσκολη. Καθόλου. Είναι μια σούπα, Μιχάλη μου, που την έφτιαχνε η μάμα μου με αρνί, αλλά χρησιμοποιούσε και αρνίσια ποδαράκια. Τώρα αλλάξαν οι εποχές, θα βάλουμε αρνίσια ποδαράκια, θα βάλω κομμάτια από λαιμό του αρνιού. Είναι απλή συνταγή, αλλά είναι και πολλά ωραία. Εγώ την κάνω τακτικά, ιδίως το χειμώνα. Τα υλικά μας είναι, πρώτα απ' όλα, έχουμε το αρνί κομμένο σε κομμάτια, λίγο πιο μεγάλο από το σουβλάκι. Τώρα θα χρησιμοποιήσω, όπως έχω πει και προηγουμένως, Μιχάλη, λεμόν από το αρνί. Μικρό αρνάκι, φρέσκο. Πόσο είναι αυτό? 1 κιλό. Έχω κάνει ζωμό με κύβο. Σε 3 λίτρα νερό διάλυσα έναν κύβο λαχανικών ή κότας ή ό,τι θέλετε. Μπορείτε και να με βάλετε. Αλλά για καλύτερη γεύση εγώ προσθέτω και έναν κύβο. Εδώ έχουμε ένα μεγάλο καρότο, είναι 200 γραμμάρια. Μία μεγάλη πατάτα, Μιχάλη μου, ήταν 400 γραμμάρια μόνο της τούτη πατάτα. Καθαρισμένα τούτα, που σου λέω. Ωραία. Θέλω το μαϊτανό μου, είναι 35 γραμμάρια. Τούτα, Μιχάλη, πάνω κάτω η κάθε μια μπορεί να βάλει και πιο λίγα και πιο πολλά. Θέλω 6 μέτρια αυγουλάκια, είναι περίπου 60 γραμμάρια το κάθε αυγό. Ένα φλιτζάνι χυμό, ο μισός είναι χυμός λεμονιού και ο μισός χυμός από κιτρόμυλο. Νεράντζι. Νεράντζι. Είναι ένα φλιτζάνι 250 ml. Θέλω 2 κουταλιές αλεύρι. 50 γραμμάρια, ό,τι αλεύρι βάλουμε, ενεσί, εμένα τούτον είναι δεν φαρίνα. Πρόβλημα. Ό,τι αλεύρι έχουμε σπίτι μας μπορούμε να βάλουμε. Ένα γλυκίσμα μπορούμε να κάνουμε, απλώς είναι για να μας την κάνει πιο χυλωτή τη σούπα μας. Και αλάτι, πιπέρι, εγώ να βάλω και μία μπινελιά, χάρι, τούτον ο καθένας είναι περιορέξιος των παχαρικών που να βάλει. Και επίσης θέλω ελαιόλαδο που να τσιγαρίσω ώστε να θωρακίσω το κρέας μου. Μέσα σε τούτη σούπα δεν βάζω ρύζι. Ωραία, άρα ετοίμασες λοιπόν το ζωμό σου. Έχω τον έτοιμο. Θα πάμε να τσιγαρίσουμε και το κρέας. Βέβαια. Ωραία, πάμε. Δεν να το ψήσουμε, απλώς θα θωρακίσω. Να ζεστώ το λάδι, καυτό. Μια από τη μια και μια από την άλλη. Ναι, ναι. Άρα θα το αφήσεις να κάνει μια γκρούστα από τη μια και θα το γυρίσεις μετά. Να βάλω μια κουταλιά αλεύρι. 2 κουταλιές. Όχι, μια γεμάτη. Μια γεμάτη μια γεμάτη κουταλιά. Για να βάλω πάνω το κρέας μου. Εν τούτο μπορεί να τη χυλώσει. Το γυρίσουμε. Γυρίσουμε το και από την άλλη. Να σπρίσει το κρέας και από την άλλη. Να αλλάξει χρώμα βασικά. Θα το ψήσω, Μιχάλη μου, δάμε. Απλώς είναι για να κρατήσει μέσα τα ζουμιά. Και να μην είναι μαλακό, Ακριβώς. Τέλειωσε, Λίζα. Λίζα, τέλειωσε να το ζήσουμε. Ναι, ναι, θα βγει όλο στην κατσαρόλα μου. Πάντως είναι πολλά ωραία. Την έκανες και πριν 15 περίπου μέρες, την απολαύσαμε. Αρέσει το χειμώνα, τώρα τις κρύες μέρες είναι ωραία. Και μες στις γιορτές να την κάνετε, αλλά και το χειμώνα όλο. Ειλικρινά έκαμε την πολλά ωραία η μαμά μου. Εν τω μεταξύ είναι τηγανισμένη με ελαιόλαδο. Μιχάλη μου, να το αλατίσω και να ξαναπροσθέσω, μπορώ να το δοκιμάσω. Αλατίζομαι, τώρα που το τηγάνισα, να πιάσει καμιά κουταλιά έτσι να βάλουμε το αλατάκι μας. Θα το πιπερώσω. Όσο θέλουμε φίλες να βάλουμε πιπέρι. Τώρα μου τηλεφωνούσε και η εξάδερφη μου και έκαμε και εκείνη εντράδα. Η Αντρούλα. Η Αντρούλα είναι μια συνταγή που οικογενειακώς την κάνουμε. Τώρα τι θα βάλεις? Να βάλω και λίγο κάριν εγώ, έτσι. Στη μύτη του κουταλιού. Λίγο. Πήγε μισό κουταλάκι περίπου. Ναι, η παραδοσιακή δεν έχει κάρι μέσα. Η Λίζα Εγώ όμως. επειδή μου αρέσουν το χειμώνα τα μπαχαρικά και από πάνω, φίλες μου, πάλι θα του βάλω το αλευράκι μου. Πάλι μια γεμάτη κουταλιά. Να το καλύψει έτσι μια κουταλιά, είμαστε μια χαρά. Έτσι γεμάτη, να καλυφτεί. Ωραία. Να προχωρούμε. Θα πάμε να συνεχίσουμε με το ζωμό. Ναι. Ένα γύρω τα 3 λίτρα το ζωμό. Στο κρέας λοιπόν ρίχνεις
τα 3 λίτρα ζεστού ζωμού. Και θα το αφήσουμε να ψηθεί το κρέας μας καλά, να τρώγεται. Και μετά να προσθέσεις την πατάτα και Ναι, το καρότο. να μαλακώ. Εγώ έτσι την κάνω. Τώρα την έβαλε στη φωτιά λοιπόν, να ψηθεί το κρέας. Ναι. Να κατέβουμε, να κοχλάσει, να ψηθεί το κρέας και θα προσθέσουμε την πατάτα, το καρότο μας. Ναι. Τα αυγά, ποτέ να τα πω Όχι, στο τέλος η αυγό λεμόνι. Τι κάνεις Λίτζη? Ξαφρίσαμε το, θέλει και ξαφρίσμα. Ξαφρίζεις το, Ναι, ναι. αφαιράς Να τον προσέξουμε, αφρό δηλαδή. ήρθε ως πάνω ο αφρός, να τον ευκαλούμε και τον αφρό. Αν το βάλουμε να κοχλάσει, να έχουμε έννοια γιατί να μας κάνει αφρό. Μάλιστα. Το κρέας Καλά. λοιπόν θα Βέβαια. κάνει αφρό. Έχει ψηθεί το κρέας. Ναι, ψηθήκε Μιχάλη μου το κρέας, θα ρίξω μέσα. Τρώγεται. Τρώγεται, έβγαλε ένα κομματάκι και τρώγεται. Άρα δοκίμασες το. Ναι, δοκίμασα και τώρα έβαλα το καρότο με την πατάτα μου μέσα. Να ψηθούν Θα και τα τούτα. περιμένουμε και τούτα. Ναι, να ψηθούν και όταν ψηθούν θα μπει και ο μαϊντανός για να μην αλλάξει το χρώμα του και η αυγολεμόνη. Το κρέας για να ψηθεί σου πήρε 1 ώρα. Τούτον το κρέας. Ναι, τούτον το συγκεκριμένο. Ήταν φρεσκού, είναι αρνάκι. Ένα δεκάλεπτο Μιχάλη μου, ψήθηκε η πατατούλα μας, δοκίμασα την και το καροτάκι μας. Πάει και ο μαϊντανός μας. Πρόσθεσες λοιπόν και τον Και το μαϊτανό. Και τώρα θα κάνω την αυγολεμόνη. Φίλες μου, θα τα χτυπήσω στο χέρι, τα 6 αυγουλάκια. Έχεις χτυπήσει Τα αυγουλάκια, και προσθέτεις το χυμό Χτυπώ και το από λεμόνι και κιτρόμιλο. μήλο. Νεράντσι δηλαδή. Άφησα λίγο, να τη δοκιμάσουμε, αλλά το ένα φλιτζάνι εγώ συνήθως βάζω το. Τι θα κάνεις? Θα πιάσω λίγο ζεστό που δαμε. Αν προσθέτεις ένα ποτήρι κρύο νερό Όχι, να κάνω το την ρίξεις. τζέτσι, κάνω την τζέτσι. Και θα τη ρίξω ώστε να ζεστάνω τα αυγουλάκια μου και να μην μου κόψει. Και έτσι μπορεί να την κάνετε όπως τη δείχνω τώρα. Ανάβουμε τη φωτιά μας, να πάρει μια βράση και φίλες μου και φίλοι μου, αυτή είναι. Η εντράδα είναι Ξεπλένουμε αυγολέμονο το με σκεύος. κρέας. Ναι, ξεπλένουμε το σκεύος μας με λίγο κρυό νερό και το ρίχνουμε. Μέσα στο φαγητό μας. Έτω, βλέπεις το? Ναι, ναι, ναι. Να το. Αυτή Και συγγενικό με τα Γιουβαρλάκια. γιουβαρλάκια. Ναι. Μοιάζουν επειδή έχουν την αυγολέμονη. Έχω συνταγή φίλες μου με γιουβαρλάκια, είναι εξαιρετικά. Τώρα που με θύμισε ο Μιχάλης, έχω την αυγολέμονη και τώρα προσθέτω και την εντράδα που πάλι είναι πολλά ωραία. Παραδοσιακό κυπριακό φαγητό. Θωρείς το, μια χαρά Ναι, η ναι, αυγολέμονη ναι. μου. Τέλειωσε δηλαδή. Τέλειος, να πάρει μια βάση και σβήσαμε τι, χωρίς κρέας για να γευτώ. Είναι πολλά Ζεστό. ωραία. Να βάλεις και το Νομίζω υπόλοιπο να το χυμό. βάλω και το υπόλοιπο θεμητό. Μας αρέσει, εμένα μου αρέσει. Ναι, εντάξει, είναι πολλά ωραίο. Αν θέλει λίγο ένα λατάκι φίλες μου θα προσθέσετε ό,τι χρειάζεται. Αλάτι, πιπέρι, στο Πιπέρι. πιάτο του ο καθένας άμα θέλει προσθέτει. Ακριβώς, έγινε και πολλά ωραία. Να τη δείτε και σερβιρισμένη σε πιάτο, με τα κρέατα της μέσα. Ωραία, ωραία. Κάντε τη φίλες μου Απολαύστε τη, μια άλλη παραδοσιακή συνταγή που την Κύπρο μας. δώστε της ένα like για να την έχετε, να την βρίσκετε εύκολα. Γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας. Και να είστε καλά, όπως λέει και ο Μιχάλης. Όταν οι φίλοι και οι φίλες ενδιαφέρονται για κάποια συνταγή, μπορούν να την αναζητήσουν με το όνομά της, με κατάληξη από την Ελίζα. Πολλά ωραία. Ωραία. Πολλά ωραία, πολλά ωραία. Δοκιμάζει και ο Μιχάλης μου. Ωραίο το αυγολέμονο της, α.